Palmer, Bellingham, Saka, Tony, Trent, pressure. What pressure? Bang. Ο νικητής θα κερδίσει 1.000 ευρώ. Εγώ ψήθηκα. Όχι μπρο. Αλλά δεν έχουμε 1.000 ευρώ, είμαστε εκτός budget. Αυτά ήταν 2,5 ευρώ. Οπότε παλέψτε. Πέτρο ψαλίδι χαρτί. Πέτρο ψαλίδι χαρτί. Ο άλλος κάνει πέτραμολί, ψαλίδι χαρτί. Πέτρο ψαλίδι ρε. Λάμπρο κάτι θέλουμε να μας δεις την μπάλα. Σκληρό φίλε. Περίμενε. Έλα πάμε. Οι χαμένοι στείλουνε κόλλο. Κοίτα, αν πετύχεις σένεσαι καλά. Φέρατε εμένα τώρα. Ρε μπρο, εντάξει. Έλα λαμπρούσκε. Θα τα καταφέρεις, πιστεύεις? Εύκολα. Εντάξει, τον Αλέξο περνάω. Τι μου περνάς, πρέπει να το πετύχεις για να περάσεις. Δεν μετράει το πάνω. Πιο ψηλά την έστειλα. Φοράτε και ποδοσφαιρικά. Τι νούμερο φοράς? Πέρα τώρα μαλάκα. Κοίτα, δεν ήτανε κακό. Κοίτα, δεν ήτανε κακό. Να πούμε την αλήθεια. Φέρω τραβάω. Αυτά είναι οι αναμνήσεις. Μην μιλάς πολύ, θα χαλάσεις το βίντεο. Ρε μπρο, φύγε από εδώ. Θα το κόψεις ρε μαλάκα. Πρόσεξε φώτα, πρόσεξε την επαναφορά. Ωραίος, εντάξει. Εγώ να ποδοσφαιρικάζω το μαλάκα. Να κάνω ποδοσφαιρικάζω. Ωου. Φίλε, μακάρι να πετύχεις και εσύ ένα να κάνουμε tie breaker. Πιστεύεις το όχι την τριπλέτα? Είναι δύσκολο. Τίμιο. Χάσα άλλα 2 τώρα. Καλό αυτό. Ερχόμαστε εδώ πέρα μπρο και βαράμε 3 ώρες την ημέρα. Όχι μπρο. Αν το χάσεις δεν θα τελειώσουμε, γιατί μετά αντί να ξαναπετύχει ο ένας περισσότερο από τον άλλον. Φιούφ μπρο, φιούφ. Πολύ κακό, δεν πήρες καν φόρα μπέθε. Ήθελες να το παίξεις έτσι αου. Φίλα, άμα βάλω φόρα, ξέρεις το πάνε. Μακάρι όλα εκεί πέρα να πάνε. Σταδιακά χειρότερη είναι. Υπεραπίστευτο. Στο βάθος διαγράφεται μια σάντι ύπαρξη. Πολύ κρίμα. Αν περάσει το λεπτό θέλω να βάλει σάπ. Όχι ρε μαλάκα, άκου τι λέει. Το έκανε. Αυτό πήγε πολύ καλό. Μπρος το γεύσε εκεί που το έστειλες. Πήγε πολύ καλό. Έλα, άλλο ένα τέτοιο. Απίστευτο. Κοίτα, έχετε 2,5 δοκάρια, φίλε. Λάμπρο, μακάρι να πατήσεις τα κορδόνια σου. Ναι ρε μαλάκα. Πολύ κακό, πολύ κακό. Πολύ κακό. Κάτσε να βαρέσω first person τώρα. Δύσκολα τα πράγματα. Ω, ναι! Έλα, 1-1 τώρα, πάμε fast. Σιγά σιγά λέω να αφήσω να την απόσταση. Όχι ρε μαλάκα, τι είσαι ρε μαλάκα. Προ junior είσαι. Πάμε γρήγορα. Ω! Φιούφ! Πάρε. Πω, παραλίγο να τελειώσω. Το challenge. Έπρεπε να το διευκρινίσω, μάλλον. Όχι. Κάτσε γύρω. Δύσκολο τα πράγματα. Έλα, πάμε. Όχι! Όχι, τι έκανε. Ξέρεις. Τώρα τι να παίξω, μικρό τελικό. Μας γάμισε. Για τα πάμε να φέρουμε ένα παπούτσι τώρα για τη δίκη.
την παλίτσα και στη δική. Θα πετύχω το λάμπο. Αν θέλετε να στηθείτε έτσι, πιάστε το δοκάρι. Όχι, πάμε, στο δείχνει ένα κεφάλι θα πεθάνουμε. Όχι, μαλάκα. ρε, μα ξέρω που θα μ' αρέσουν. Εντάξει, δεν μας φύγει ρε. Χαμηλά θα μ' αρέσουν. Στην μπάλα με πάρει στο έλα, πήγαινε, έλα. Να στηθώ Πήγαινε εκεί. Μπρο, ορκίζομαι, δεν πατούσα. Αφού στάκεψε εμένα δεν είναι. Λάμπρο σήμερα το παιδικό, το έχω πει. Πάμε. Πάρα το πιραμιτόλα. Δεν θα αργήσει ρε μαλάκα, δεν θα αργήσει. Πού γέρεις ο λάθος. Πόνος μη μας έρθει μακάρι, πέφτω και κυλάμε σαν ζάρι. Τώρα, άμα μου στείλεις κάτι δεν το είδα. Α, όχι Ολλανδία, ρε μαλάκα. Αϊκόνικα. Φίλε, είναι. Ναι, σου ήρθε τρίτη ηλικίου. Ποια τρίτη ηλικία μου ήρθε η μπαμ ρε μαλάκα. Τι μπαμ ρε μαλάκα. Κατακαημένο ρε μαλάκα. Εδώ απέσαι έχω να. Έρχεται και κόσμος δυστυχώς.